Ο πρωινός μας ομιλητής για σήμερα είναι ο Φιλίμων Τηλιανάκης, στα πολύ λίγα λόγια. Σπούδασε φαρμακευτική και έκανε διδακτορική διατριβή στο πεδίο της ανοσοχημίας. Εργάζεται στον ιδιωτικό τομέα, στον χώρο των εταιριών ιατροτεχνολογικών προϊόντων. Διακονεί ως πρεσβύτερος και κήρυκας στην Ευαγγελική Εκκλησία Παρουσίου. Και παρακαλώ, ας τον υποδεχτούμε με ένα δυνατό χειροκρότημα. Καλή σας μέρα. Θα πω κάτι που είναι κοινό το πω, αλλά είναι πραγματικά αναψυχή για όλους, τουλάχιστον για μας, όταν βρισκόμαστε σε αυτό το συνέδριο. Με πολλές αναμνήσεις είναι η αλήθεια και κάποιες από αυτές κάποιες φορές είναι μελαγχολικές, όπως αυτό που ανέφερε πριν ο Γιώργος, για ανθρώπους που συνδεθήκαν πολύ με αναμνήσεις σε αυτό το συνέδριο και δεν είναι πια μαζί μας. Επίσης, να σας πω την αλήθεια, εγώ έχω μια μικρή μελαγχολία, καθώς κάθε φορά που έρχομαι γνωρίζω όλο και λιγότερους και αυτό σημαίνει ότι μεγαλώνω. Αλλά από την άλλη πλευρά όμως χαίρομαι, γιατί αυτό σημαίνει ότι το συνέδριο ανανεώνεται και αυτό είναι κάτι πολύ ωραίο. Δεν έχει ξεκινήσει ακόμα ο χρόνος μου, γιατί έχω ένα άγχος με τον χρόνο. Θέλω να κάνω μια διευκρίνηση σε σχέση με την ομιλία του Δημήτρη, που μου ζήτησε ο Δημήτρης να την κάνω. Χθες το βράδυ, καθώς βρισκόμαστε σε μια συντροφιά και μιλούσαμε, του λέει κάποιος αδελφός: η αλήθεια είναι ότι τα πρώτα 10 λεπτά που ξεκίνησε να μιλάς, προσπαθούσα να καταλάβω πού θα πας στο θέμα. Και ξαφνικά συνειδητοποίησαμε ότι είχε δίκιο, γιατί ο τίτλος του θέματος του χθεσινού ήταν η βίβλος Άσβεστο Λιχνάρι για το αύριο. Και ο Δημήτρης ξεκίνησε να κάνει μια εσχατολογική ομιλία. Το λέω αυτό για τον εξής λόγο, γιατί καλό είναι να ξέρετε ότι, και καλά κάνουν οι διοργανωτές, μας δίνουν ένα συγκεκριμένο πλαίσιο για το τι θα θέλανε να πούμε. Οι τίτλοι διατυπώνονται με μια άνεση, με μια υπενικτικότητα, με μια ποιητικότητα κάποιες φορές, αλλά το λέω αυτό για να γεφυρώσουμε λίγο περισσότερο αυτά που ακούτε σε σχέση με τους τίτλους. Για μένα είναι πιο εύκολο, είναι η αλήθεια, γιατί ο τίτλος ταιριάζει πολύ με το πλαίσιο που δόθηκε και είναι βίβλος και επιστήμη, ή αλλιώς, όπως διατυπώνεται, βίβλος, ένα άσβεστο λιχνάρι απέναντι στην επιστήμη. Θα σας πω κάτι λίγο. Όταν με πρωτοπήρε ο συνονόματος Φιλίμωνας να μου πει το θέμα, η πρώτη μου σκέψη ήταν πού τα θυμηθήκατε τώρα αυτά τα θέματα. Η αλήθεια είναι ότι είναι θέματα τα οποία μας ενθουσίαζαν και ασχολούμαστε πολύ τη δεκαετία του 80, όταν κάποιοι από εμάς τουλάχιστον ήμασταν φοιτητές. Σε κάποιους από εμάς έμεινε το μεράκι και εξακολουθούμε και ασχολούμαστε. Αλλά να σας πω την αλήθεια, έχω την αναρώτηση πόσους ενδιαφέρουν αυτά τα θέματα. Παρ' όλα αυτά, κατά καιρούς βλέπω ανθρώπους που έρχονται και ρωτάνε και ζητάνε και γιατί δεν ξανασχολούμαστε. Δεν ξέρω πόσους από εσάς ενδιαφέρει αυτό το θέμα. Θέλω όμως να σκεφτούμε κάτι, ότι ξέρετε, αρκετές φορές δεν ερχόμαστε αντιμέτωποι με τα ερωτήματα. Έχουμε όμως στο πίσω μέρος του μυαλού μας μία αίσθηση ότι εμάς μας ενδιαφέρει ο Κύριος και έτσι κι αλλιώς τώρα τι να μας πει η επιστήμη, ό,τι και να λένε γύρω μας, εμάς μας ενδιαφέρει ο Κύριος, έχοντας όμως μία αίσθηση ότι βρισκόμαστε σε μία θέση η οποία είναι κάπως μειονεκτική, δηλαδή δεν έχουμε και πολλές απαντήσεις. Όπως θα δούμε, δεν είναι έτσι. Αλλά θέλω να σας πω και ένα δεύτερο, ότι είχα μια δυσκολία καθώς το προετοίμαζα, γιατί καταλαβαίνετε το θέμα είναι αχανές. Μπορεί να το πιάσει κανείς από διάφορες πλευρές, βίβλος και επιστήμη σε τι. Σε σχέση με τη δημιουργία, σε σχέση με τα πρώτα κεφάλαια της Γένεσης, με τον κατακλυσμό, με την ιστορικότητα των αφηγήσεων της Παλαιάς Διαθήκης, με τα θαύματα, με την ιστορικότητα του Ιησού Χριστού, με την Ανάσταση, ένα σωρό πεδία στα οποία μπορεί κανείς να το πιάσει. Καταλαβαίνετε ότι δεν πρόκειται να ασχοληθούμε με όλα αυτά. Έχω διαλέξει μερικά βασικά πράγματα με τα οποία θα ασχοληθούμε και σκέφτηκα ότι επειδή και το ακροατήριο είναι εξαιρετικά ετερογενές, κάποιοι από εσάς είναι άνθρωποι που είναι ενεργοί στην επιστήμη, περισσότερο από μένα, κάποιοι άλλοι δεν ασχολούνται καθόλου, ετερογένεια στις ηλικίες, σε όλα. Ο καλύτερος τρόπος για τέτοια θέματα είναι να πεις μερικές ιστορίες, να το κρατήσεις όσο γίνεται απλό
και όσο γίνεται πιο σύντομο. Για τα δύο πρώτα πιστεύω θα τα πετύχουμε, για το τρίτο δεν σας εγγυώμαι. Λοιπόν, ξεκινώντας με το θέμα μας. Υπάρχουν, ξέρετε, διάφορες προσεγγίσεις στο πώς σχετίζεται η βίβλος με την επιστήμη. Δεν θα μπούμε σε αυτές. Μία όμως, η οποία κάποιες φορές είναι αρκετά δημοφιλής και τη βλέπω σε αρκετούς επιστήμονες έτσι, πιστούς, όχι απαραίτητα ευαγγελικούς, είναι ότι είναι δύο τελείως διαφορετικά πεδία. Η βίβλος και γενικότερα η πίστη έχει σχέση με θέματα ψυχής και πνεύματος. Η επιστήμη είναι κάτι τελείως άλλο. Δεν εφάπτονται, δεν υπάρχει αλληλεπικάλυψη, θέτουν τελείως διαφορετικά ερωτήματα, άρα και οι απαντήσεις είναι τελείως διαφορετικές. Δεν είναι τελείως αλήθεια αυτό. Είναι εν μέρει αλήθεια ως προς κάποια ερωτήματα, τα οποία στην πορεία λίγο θα τα δούμε, αλλά δεν είναι τελείως αλήθεια, κυρίως όταν μιλάμε για τη χριστιανική πίστη, γιατί η βίβλος έχει ισχυρισμούς επάνω στους οποίους βασίζεται ένα μεγάλο μέρος της πίστης μας, που ή θα είναι με κάποιο τρόπο επαληθεύσιμοι ή αν προσπαθήσουμε να τους επαληθεύσουμε και δούμε ότι καταρρίπτονται, τότε καταρρίπτονται και πολλά από αυτά τα οποία εμείς ισχυριζόμαστε. Για παράδειγμα, ο Ιησούς ήταν ή δεν ήταν ιστορικό πρόσωπο. Είναι τελείως διαφορετική η απάντηση αν θεωρήσουμε ότι ήταν ιστορικό πρόσωπο, τι χαρακτηριστικά είχε ή να μπούμε μετά να εξετάσουμε το τι δεδομένα έχουμε για την Ανάσταση ή όχι. Και τελείως διαφορετικό το να τα δούμε όλα αυτά συμβολικά. Όπως αρκετοί θεολόγοι, κυρίως του 19ου αιώνα, προσπάθησαν να το κάνουν αυτό για να συμβιβάσουν με έναν άκομψο τρόπο πράγματα τα οποία στην πραγματικότητα δεν συμβιβάζονται με αυτόν τον τρόπο. Και επίσης, αν σκεφτούμε αυτό το οποίο πιθανότατα το έχετε ακούσει, ότι στην ουσία μιλάμε για δύο βιβλία. Το ένα είναι το βιβλίο της φύσης και το άλλο είναι το βιβλίο του Λόγου του Θεού. Αυτά τα βιβλία με κάποιο τρόπο, όταν έρχονται κοντά, θα πρέπει να μην αντικρούει το ένα το άλλο. Και θα δούμε αυτό στην πορεία τι μπορεί να σημαίνει. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε λίγο με το πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, δηλαδή ποια είναι η αντίληψη η οποία υπάρχει σε σχέση με το πώς αντιμετωπίζουν οι επιστήμονες τη βίβλο. Θα σας διαβάσω δύο δηλώσεις από γνωστούς επιστήμονες. Η πρώτη είναι αυτή που βλέπετε, είναι ενός φυσικού βραβευμένου με βραβείο Νόμπελ, του Στίβεν Βάιμπεργκ, που λέει «Ο κόσμος πρέπει να ξυπνήσει από το μακρύ εφιάλτη της θρησκείας. Οτιδήποτε μπορούμε εμείς οι επιστήμονες να κάνουμε ώστε να δυνατήσει η θηλιά της θρησκείας πρέπει να γίνει και ίσως τελικά αυτή να είναι η μεγαλύτερη συνδρομή μας στον πολιτισμό». Και ίσως ένας πιο γνωστός, που το όνομά του πιθανόν αρκετοί θα το έχετε ακούσει, του Ρίτσαρντ Ντόκινς, ο οποίος είναι ένας πάρα πολύ καλός εκλαϊκευτής σε θέματα επιστήμης και πίστης, αλλά ένας σφοδρός πολέμιος της πίστης. Έχει διάφορες έντονες διατυπώσεις. Μια από αυτές είναι της μόδας να χαρακτηρίζουμε ως απειλή από την αποκάλυψη για την ανθρωπότητα τον ιό του AIDS ή την νόσο των τρελών αγελάδων και πολλά ακόμα. Τότε ο COVID δεν είχε εμφανιστεί ακόμα. Αλλά νομίζω ότι μπορεί να υποστηριχθεί ότι η πίστη είναι ένα από τα μεγαλύτερα κακά του κόσμου. Εφάμιλο με τον ιό της ευλογιάς, αλλά δυσκολότερο να ξεριζωθεί. Πιθανότατα τέτοιες δηλώσεις μπορούμε να βρούμε και σε άλλους επιστήμονες. Εκείνο που είναι ακόμα πιο δύσκολο είναι αυτό που θα έλεγα η λαϊκή σοφία, η οποία γενικότερα υπάρχει και τη βλέπει κανείς σε δημοσιογράφους, σε περιοδικά, σε εκπομπές, σε ανθρώπων που δεν είναι ότι έχουν μελετήσει κάτι. Απλώς αναπαράγουν κάποια στερεότυπα. Τελευταία είδα αυτό. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ επιστήμης και θρησκείας? Απάντηση. Η επιστήμη χτίζει αεροπλάνα και ουρανοξύστες, η θρησκεία τα φέρνει κοντά. Και για όσους δεν καταλαβαίνετε αμέσως το υπονοούμενο, η αναφορά είναι στην τρομοκρατική επίθεση της 11ης Σεπτεμβρίου στην Αμερική. Θυμόσαστε τι είχε γίνει. Οπότε όλο αυτό ακούγεται σαν κάτι πολύ έξυπνο. Και προσέξτε τώρα τι υπάρχει σε τέτοιες δηλώσεις. Η επιστήμη χτίζει αεροπλάνα και ουρανοξύστες, η θρησκεία τα φέρνει κοντά. Ποια θρησκεία? Ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι έκαναν την τρομοκρατική επίθεση? Η απάντηση μετά, όταν ξεκινήσει μια τέτοια κουβέντα, είναι ναι, καλά, εντάξει, όλες οι θρησκείες το ίδιο είναι, γιατί οι χριστιανοί δεν κάνανε τις σταυροφορίες. Και εκεί μετά μπαίνει το στοιχείο ότι η θρησκεία οδηγεί στη μυσαλλοδοξία,
οδηγεί σε πράξεις οι οποίες είναι αντίθετες με τον πολιτισμό, αντίθετες με τη λογική. Άρα, εμείς που είμαστε προοδευμένοι και είμαστε άνθρωποι οι οποίοι ξέρουμε και η επιστήμη πια μας έχει απελευθερώσει από όλα τα δεσμά αυτά, μένουμε σε μια επιστημονική προσέγγιση και απορρίπτουμε όλες τις θρησκείες ηλίθιν. Και με αυτού του είδους την προσέγγιση, θα το έχετε δει ίσως και συχνά ακούει, έλα μωρέ τώρα πρόσφατα, ας πούμε για το Πάσχα, Ανάσταση και αυτά, ωραία, να πάμε στην εκκλησία, αυτό αναγεννιέται η φύση, είναι καλό να σκεφτόμαστε. Δείτε τις δηλώσεις των δημοσίων προσώπων όταν μιλάνε για την Ανάσταση. Μιλάει κανείς για την Ανάσταση του Χριστού? Μιλάνε για μια Ανάσταση γενικώς, για μια ιδέα Ανάστασης, για μια ιδέα ανανέωσης, για μια ιδέα να ξεπεράσουμε τον εαυτό μας και να πάμε σε κάτι καινούριο. Μένουμε μόνο σε κάποιους συμβολισμούς, γιατί όλο το υπόλοιπο, τώρα πώς να σκεφτούμε ότι κάποιος αναστήθηκε και τι αναστήθηκε και ας το αφήσουμε στην άκρη. Το θέμα είναι ότι αν αυτό είναι μια λαϊκή εικόνα η οποία σε ένα μεγάλο βαθμό έχει επικρατήσει, αυτό δεν σημαίνει ότι είναι και πραγματική. Πριν από κάμποσα χρόνια, όταν συμπληρώθηκε μία εκατονταετία από τότε που ξεκίνησαν τα βραβεία Νόμπελ, γράφτηκε ένα βιβλίο το 2005 με τίτλο «100 χρόνια βραβείο Νόμπελ». Είχε διάφορες στατιστικές και διάφορα στοιχεία μέσα. Ένα από αυτά ήταν ότι το 65% αυτών που μεταξύ του 1901 και του 2000 τιμήθηκαν με βραβείο Νόμπελ σε διάφορα πεδία, φυσικής, χημείας, ιατρικής, οικονομίας, σε διάφορα πεδία, δήλωναν ότι είναι χριστιανοί. Θα πει κάποιος, ναι, αλλά περιλαμβάνει και μία περίοδο πολλών ετών που τότε ήταν αλλιώς τα πράγματα, η επιστήμη δεν είχε προχωρήσει πολύ και γι' αυτό ακριβώς είναι αυτές οι στατιστικές. Αν βάλουμε άλλα 20 χρόνια σήμερα, μπορεί αυτό το ποσοστό να είναι διαφορετικό. Μπορεί κάπως να μεταβληθεί. Όχι όμως απαραίτητα πολύ. Και ο λόγος είναι ότι σήμερα πολλοί διακεκριμένοι επιστήμονες εξακολουθούν να δηλώνουν χριστιανοί ή άλλοι που δεν δηλώνουν χριστιανοί δεν έχουν κανένα λόγο και το αντίθετο λένε ότι δεν έχουμε κανένα λόγο να αρχίσουμε να πολεμάμε μία έννοια του Θεού. Σας διαβάζω ένα μικρό κομμάτι από ένα βιβλίο το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Είναι επιστήμη και θρησκεία, Science and Religion, και δεν το έχει γράψει χριστιανός. Ο Τόμας Ντίξον δεν είναι χριστιανός. Και είναι από έναν πάρα πολύ αξιόπιστο εκδοτικό οίκο, Oxford University Press. Και λέει, η ιδέα ότι οι επιστημονικές και θρησκευτικές απόψεις βρίσκονται αναπόφευκτα σε ένταση αντικρούεται από το μεγάλο αριθμό θρησκευόμενων επιστημόνων που συνεχίζουν να βλέπουν την έρευνά τους ως συμπληρωματική και όχι ως πρόκληση της πίστης τους. Και αναφέρει κάποια ονόματα, όπως είναι ο John Polkinghorne, που είναι ένας διακεκριμένος θεωρητικός φυσικός, ο Francis Collins, πιθανόν κάποιοι τον έχετε ακούσει, ήταν μέχρι πριν λίγα χρόνια διευθυντής του Εθνικού Ινστιτούτου Υγείας της Αμερικής και υπεύθυνος για ένα εξαιρετικό πρόγραμμα στη βιολογία, την αποκωδικοποίηση ολόκληρου του ανθρώπινου γονιδιώματος. Παρεμπιπτόντως, έχει μεταφραστεί ένα εξαιρετικό βιβλίο του στα ελληνικά, «Η γλώσσα του Θεού». Όσοι ενδιαφέρεστε για αυτά τα θέματα, ασχοληθείτε να το πάρετε. Και αν ψάξετε και στο YouTube, θα δείτε εξαιρετικά ενδιαφέρουσες συνεντεύξεις ή ομιλίες του. Είναι ένας συνειδητός χριστιανός και πολύ ταπεινός άνθρωπος. Ή ένας αστρονόμος, ο Owen Gingerich, και θα μπορούσαμε να αναφέρουμε και άλλα ονόματα. Και αν πάμε να το διατυπώσουμε κάπως γενικότερα, πάλι από το ίδιο βιβλίο, λέει ο Τόμας Ντίξον, αν και η ιδέα του πολέμου μεταξύ επιστήμης και θρησκείας παραμένει ευρέως διαδεδομένη και δημοφιλής, αυτό το οποίο αναφέραμε πριν, η λαϊκή κουλτούρα, η πρόσφατη ακαδημαϊκή προσέγγιση στρέφεται όλο και περισσότερο προς την κατάρριψη της έννοιας μιας αναπόφευκτης σύγκρουσης μεταξύ τους. Μελετώντας το θέμα, διαπιστώνει κανείς ότι υπάρχουν καλοί, ιστορικοί και άλλοι λόγοι για την απόρριψη απλών ιστοριών σύγκρουσης. Και το ίδιο ακριβώς γράφει ένας που θεωρείται ο John Hedley Brooke, που θεωρείται ο κορυφαίος ιστορικός της επιστήμης και της θρησκείας, και λέει «Η σοβαρή ιστορική μελέτη έχει αποκαλύψει τόσο εξαιρετικά πλούσια και περίπλοκη σχέση μεταξύ επιστήμης και θρησκείας στο παρελθόν, που γενικές θέσεις είναι δύσκολο να υποστηριχτούν. Το πραγματικό μάθημα αποδεικνύεται ότι είναι η πολυπλοκότητα». Κρατήστε λοιπόν αυτό στη σκέψη σας. Αυτά τα δύο μέχρι τώρα που έχουμε δει, ότι πρώτον οι σχέσεις επιστήμης και πίστης ή θρησκείας ή βίβλου δεν είναι τόσο απλές ότι είναι δύο κόσμοι οι οποίοι συγκρούονται.
Και δεύτερο, ότι δεν είναι πραγματικότητα ότι αυτή η σύγκρουση είναι μια σύγκρουση που το πάνω χέρι διαρκώς το έχουν αυτοί οι οποίοι είναι επιστήμονες πολέμοι μιας πίστης. Λίγη ιστορία και λίγες ιστορίες. Κρατώντας αυτό που είπαμε πριν για την πολυπλοκότητα των πραγμάτων και των συγκρούσεων μεταξύ επιστήμης και πίστης. Ποιοι είναι οι πραγματικοί αντίπαλοι? Αν εξετάσει κανείς πολλές από τις περιπτώσεις εκείνες που έχουν μείνει στο μυαλό μας ή που όσοι ασχολούνται με αυτά τα θέματα τις ξέρουν, θα δει ότι σε πάρα πολλές από αυτές τις περιπτώσεις η σύγκρουση δεν ήταν ανάμεσα στη βίβλο και στην επιστήμη. Μπορεί να ήταν ανάμεσα στην ερμηνεία της βίβλου ή στην ερμηνεία της επιστήμης. Μπορεί να ήταν μια πολεμική εναντίον της Εκκλησίας και όχι της ίδιας της πίστης. Μπορεί να ήταν συγκρούσεις καθαρά για λόγους εξουσίας, ποιος έχει το πάνω χέρι, για λόγους αυθεντίας, ποιος είναι αρμόδιος να ορίσει τι είναι αλήθεια και τι είναι σωστό και τι λάθος. Για λόγους πολλούς που κάνουν όλες αυτές τις καταστάσεις πάρα πολύ πιο σύνθετες από το να νομίζουμε ότι κάποιοι βάζουν δίπλα-δίπλα τη βίβλο και τα επιστημονικά δεδομένα και βγάζουν απλώς κάποια συμπεράσματα. Και θα ήθελα να δούμε 3 τέτοια παραδείγματα από τα πολλά που θα μπορούσαμε για να καταλάβουμε λίγο περισσότερο αυτό που λέμε. Το πρώτο, το παράδειγμα του Γαλιλαίου. Ακόμα και όσοι δεν έχετε ασχοληθεί, φαντάζομαι ότι έχετε ίσως στο μυαλό σας ότι ένα κλασικό παράδειγμα σύγκρουσης επιστήμης και εκκλησίας ήταν το περίφημο «και όμως κινείται», που αναγκάστηκε να πει ο Γαλιλαίος, ταπεινωμένος, όταν φέρνει μπροστά, συνεχίζοντας τις ανακαλύψεις του Κοπέρνικου, όταν φέρνει μπροστά την πραγματικότητα ότι δεν είναι η Γη το κέντρο του σύμπαντος, δεν κινείται ο ήλιος γύρω από τη Γη, αλλά η Γη και οι πλανήτες κινούνται γύρω από τον ήλιο. Και έρχεται αντιμέτωπος με την Καθολική Εκκλησία και αναγκάζεται υπό την πίεση της Εκκλησίας όλο αυτό να το πάρει πίσω. Άρα, τι έχουμε? Έχουμε μία επιβολή μιας λάθος άποψης από την Εκκλησία στην επιστήμη. Στην πραγματικότητα δεν ήταν έτσι ακριβώς. Ο Γαλιλαίος βρίσκεται ενώπιον της Ιεράς Εξέτασης στις 22 Ιουνίου του 1633 και παίρνει πίσω με κάποιο τρόπο αυτό το οποίο είχε πει, με έναν πολύ ήπιο τρόπο και με μια πολύ ήπια ποινή. Έναν περιορισμό στο σπίτι του για 3 χρόνια και να διαβάζει τους 7 ψαλμούς της μετάνοιας κάθε μέρα. Αλλά όταν κοιτάξει κανείς από πίσω τις ιστορικές συνθήκες, εκείνο που διαπιστώνει είναι το εξής. Ο Γαλιλαίος, συνεχίζοντας αυτά που ο Κοπέρνικος είχε πει και έχοντας στα χέρια του καλύτερα εργαλεία, είχε φτιάξει ένα τηλεσκόπιο το οποίο μπορούσε να δίνει καλύτερες εικόνες του ουρανού από αυτά τα οποία είχαν πριν. Διατυπώνει πράγματι αυτή την άποψη ότι δεν είναι η Γη το κέντρο, αλλά είναι ο ήλιος. Και αρχίζει αυτή την άποψη να τη στέλνει σε κάποιους από τους ηθήνοντες της Καθολικής Εκκλησίας. Συνοδεύοντάς την με μια ερμηνευτική, που η βάση της ερμηνευτικής του ήταν η θεωρία της προσαρμογής, που έλεγε το εξής πολύ απλό, που σήμερα βέβαια όλοι μας τη δεχόμαστε. Ότι θα πρέπει να δεχτούμε ότι η γλώσσα της γραφής δεν είναι μία γλώσσα σε πολλά σημεία την οποία πρέπει να την παίρνουμε ακριβώς όπως είναι, αλλά να τη σκεφτούμε και να τη βάλουμε στο πλαίσιο της εποχής μέσα στο οποίο γράφεται η γραφή. Και αυτό δεν το ξεκίνησε ο Γαλιλαίος, το είχε πρώτο διατυπώσει ο Αυγουστίνος από τον 4ο αιώνα. Και έλεγε ο Γαλιλαίος, αν ας πούμε όταν διαβάζουμε για το βραχίωνα του Κυρίου, τι σκεφτόμαστε, ότι ο Θεός έχει ένα χέρι και κουνάει ένα χέρι? Είναι συμβολική. Και με αυτόν τον τρόπο, λέει, θα πρέπει να σκεφτούμε και αναφορές όπως είναι στους ψαλμούς, ότι εθεμελίωσε στη γη πάνω στα θεμέλια αυτής για να μην σαλευθεί, σαν συμβολικές και όχι σαν κυριολεκτικές. Πολύ λογική προσέγγιση που, ξαναλέω, δεν ήταν ο Γαλιλαίος ο πρώτος που την είχε πει, ήδη από τον 4ο αιώνα αυτό υπήρχε. Τι τρώει το Γαλιλαίο? Η συγκυρία. Αυτό, όπως είπαμε, γίνεται το 1633. Τι έχει προηγηθεί μερικές δεκαετίες πριν? Η μεταρρύθμιση.
Ποιο ήταν ένα από τα βασικά στοιχεία της μεταρρύθμισης σε σχέση με τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία? Ότι ο κάθε ένας καλείται να διαβάζει το Λόγο του Θεού και με την οδηγία του Αγίου Πνεύματος να ζητάει από το Θεό να το αποκαλύψει το πρόσωπό του. Άρα λοιπόν, μία πιθανότητα και δυνατότητα ερμηνευτικής προσέγγισης από κάποιον απλό λαϊκό και όχι από την επίσημη Εκκλησία. Και αυτό η Ρωμαϊκοκαθολική Εκκλησία το έχει ήδη καταδικάσει στη Σύνοδο της Τρέντης, όταν λέει κανείς, βασιζόμενος στη δική του κρίση και διαστρεβλώνοντας τις Άγιες Γραφές, σύμφωνα με τις προσωπικές του αντιλήψεις, δεν μπορεί να τολμά να τις ερμηνεύει αντίθετα με την αντίληψη της Αγίας Μητέρας Εκκλησίας, στην οποία ανήκει η εξουσία να αποφασίζει την ουσία και το νόημά τους, ή ακόμα και αντίθετα από την ομόφωνη γνώμη των πατέρων. Ο Γαλιλαίος καταδικάζεται κυρίως για αυτό το λόγο. Γιατί εκείνη την εποχή η Εκκλησία δεν μπορούσε να δεχθεί ότι έρχεται κάποιος και λέει και προτείνει μια διαφορετική ερμηνευτική από αυτήν της ίδιας της Εκκλησίας. Αρκετές από τις μάχες, όπως ανέφερα και πριν, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, ήταν μάχες εξουσίας και αμφισβήτησης της εξουσίας της Εκκλησίας μέσω της αμφισβήτησης των διδασκαλιών της Εκκλησίας. Παράδειγμα, όταν ξεκινάει η Γαλλική Επανάσταση, ένας από τους βασικούς φιλοσόφους πάνω στους οποίους βασίζεται το οικοδόμημα και της Επανάστασης αλλά και του διαφωτισμού ήταν ο Βολτέρος. Και συχνά παρουσιάζεται ως άθεος. Δεν ήταν ο Βολτέρος άθεος. Ήταν θεϊστής, δεν πίστευε σε έναν Θεό όπως αυτός που περιγράφεται στη βίβλο, αλλά καταδίκαζε με τον ίδιο τρόπο τις απόψεις της Εκκλησίας όπως εκείνη την εποχή είχαν διαμορφωθεί, αλλά και τις απόψεις της αθείας. Τι ήθελε ο Βολτέρος? Μια πίστη σε ένα Θεό, ο οποίος ήταν μια γενική και ανώτερη δύναμη που έχει δημιουργήσει το σύμπαν, χωρίς όμως τις απαιτήσεις τις οποίες η Εκκλησία επέβαλε στους πιστούς, και προσέξτε, όχι τόσο τις ηθικές απαιτήσεις, αλλά τις απαιτήσεις εξουσίας σε μια Εκκλησία η οποία ήταν ταυτόσιμη με την εξουσία εκείνη την εποχή. Και το ίδιο ακριβώς μπορεί να δει κανείς αν πάει στην Αγγλία για τα γραπτά του Τζον Λοκ ή αν πάει στην Αμερική το 19ο αιώνα, όταν ξεκινάει η ιδέα της συνταγματικής σύστασης της Αμερικής με τον Τόμας Πέιν, που έχει μια παρόμοια προσέγγιση, όχι για λόγους αμφισβήτησης της ίδιας της βίβλου, στη βάση της, αλλά για λόγους αμφισβήτησης της εξουσίας της Εκκλησίας. Και το τρίτο παράδειγμα, από την από εδώ πλευρά, η ακριβής χρονολόγηση της δημιουργίας. Το 1642, που είναι 3 δεκαετίες μετά την ολοκλήρωση αυτής της πάρα πολύ γνωστής μετάφρασης που εξακολουθεί να υπάρχει στα αγγλικά, της King James Version, ο αντιπρίτανης του Πανεπιστημίου του Cambridge, ο John Lightfoot, δημοσιεύει μια πολύτομη μελέτη, υπολογίζοντας με βάση την αφήγηση της γένεσης τις ακριβείς ημερομηνίες του σύμπαντος, τοποθετώντας την αρχή και τη δημιουργία του σύμπαντος στις 17 Σεπτεμβρίου του 3928 π.Χ. 8 χρόνια αργότερα, ένας Αγγλικανός Ιρλανδός αρχιεπίσκοπος, ο James Ussher, δημοσιεύει μια διορθωμένη χρονολόγηση της δημιουργίας και λέει ότι έγινε στις 3 Οκτωβρίου του 4004 π.Χ. Προσέξτε τώρα. Αυτή η χρονολόγηση βασίζεται στο άθροισμα των πληροφοριών που δίνει η γένεση. Ο Αδάμ γέννησε αυτούς και σε τόσα χρόνια και ο άλλος γέννησε τον άλλον κτλ. Και υπήρχε επί πάρα πολλά χρόνια στο περιθώριο των γραφών με αυτή τη μετάφραση δίπλα στη γένεση. Δηλαδή υπήρχε μια τέτοια χρονολόγηση. Πότε γεννήθηκε αυτός, πότε γεννήθηκε ο άλλος, πότε γεννήθηκε ο τρίτος. Σκεφτείτε τώρα αυτό που είπαμε και χθες. Μεγαλώνουμε συχνά μέσα σε εκκλησίες, οι οποίες έχουν μια συγκεκριμένη προσέγγιση και ερμηνευτική της γραφής, και καθώς την ακούμε αυτή την προσέγγιση, για μας ταυτίζεται με το τι λέει η γραφή. Σκεφτείτε τα παραδείγματα που αναφέρθηκαν πριν για την ερμηνεία της Αποκάλυψης. Για γενιές ανθρώπων οι οποίοι μεγάλωναν και διάβαζαν τη συγκεκριμένη μετάφραση, η χρονολόγηση δίπλα ήταν ταυτόσιμη με αυτό που λέει η γραφή. Εκείνο που είναι το χαριτωμένο της υπόθεσης είναι ότι ο πρώτος, ο Lightfoot, επανέρχεται με μια νεότερη μελέτη υπολογισμού και αποφαίνεται ότι όλη η δημιουργία πραγματοποιήθηκε την εβδομάδα 18 με 24 Οκτωβρίου του 4004 π.Χ. Η δε δημιουργία του Αδάμ συνέβη την 23η Οκτωβρίου στις 9 η ώρα το πρωί. Αυτά
ξέρετε, ήταν από ανθρώπους πιστούς. Αλλά ήταν η αντίληψη της εποχής και μια αντίληψη η οποία σε ένα μεγάλο βαθμό διατηρήθηκε και σε κάποιους κύκλους, διατηρείται ακόμα. Δεν θα σχολιάσουμε την εξαήμερη δημιουργία, την προσέγγιση αυτή, γιατί δεν μας παίρνει ο χρόνος. Αν θέλετε, μπορούμε να το κουβεντιάσουμε. Αλλά ξέρετε, αρκετές από αυτές τις ρίζες είναι στο με τι ερμηνευτική ματιά προσεγγίζουμε τη Γραφή και το τι βλέπουμε να λέει ο Λόγος του Θεού ή να νομίζουμε ότι λέει ο Λόγος του Θεού. Θα ήθελα να δούμε λίγα επί της ουσίας και διάλεξα δύο κομμάτια για να δούμε επί της ουσίας σε σχέση με το που βρισκόμαστε σήμερα. Θα σας διαβάσω κάτι που έγραψε ένας φυσικός και μαθηματικός από τους πιο διακεκριμένους, για πάρα πολλά χρόνια καθηγητής στο Princeton στην Αμερική, ο Freeman Dyson, που λέει «Όσο πιο πολύ εξετάζω το σύμπαν και τις λεπτομέρειες της αρχιτεκτονικής του, τόσο περισσότερες ενδείξεις βρίσκω ότι το σύμπαν κατά κάποιο τρόπο γνώριζε ότι θα έρθουμε». Τι περιγράφει ο Dyson με αυτό? Περιγράφει αυτό το οποίο λέγεται η ανθρωπική αρχή. Να ανοίξω εδώ μια παρένθεση, γιατί θυμάμαι με συγκίνηση πραγματικά τον αδελφό Στέλιο Δανιλόπουλο τη δεκαετία του 80, σε συνέδρια στο Σούνιο, να μας φέρνει για πρώτη φορά σε επαφή με αυτήν ακριβώς την ανθρωπική αρχή, όταν είχε λίγα χρόνια μόνο που είχε αρχίσει να εμφανίζεται στους κύκλους των επιστημόνων. Σε μια εποχή που για τους περισσότερους νέους από εσάς είναι εποχή των σπηλαίων. Δεν υπήρχε ίντερνετ, δεν υπήρχαν κινητά, δεν υπήρχε Google, δεν μπορούσες να αναζητήσεις να βρεις κάτι. Για να παραγγείλουμε βιβλία από το εξωτερικό έπρεπε να πάμε σε μια τράπεζα να μας εγκρίνει ένα έμβασμα σε δολάρια για να μπορέσουμε να στείλουμε το έμβασμα και να μας έρθει μετά από 3 μήνες κάποιο βιβλίο που δεν είχαμε που να το ψάξουμε, εκτός αν είχες κάποιο κατάλογο του εκδοτικού οίκου και μπορούσες να βρεις ένα βιβλίο που ίσως να σε ενδιαφέρει. Ξαναγυρίζω λοιπόν σε αυτό το οποίο είπαμε. Τι λέει η ανθρωπική αρχή? Λέει, με απλά λόγια, ότι ναι, η Γη δεν είναι το κέντρο του σύμπαντος. Αλλά μελετώντας τον τρόπο με τον οποίο αυτό το σύμπαν ήρθε στην ύπαρξη, εκείνο που διαπιστώνουμε είναι ότι κατά κάποιο τρόπο είναι σαν να έρχεται στην ύπαρξη με τέτοιο τρόπο, ώστε κάποια στιγμή να φιλοξενήσει ζωή. Θα σας αναφέρω 1-2 παραδείγματα. Απειροελάχιστες μεταβολές στις αρχικές συνθήκες μετά το Big Bang, μετά τη Μεγάλη Έκρηξη, η οποία συμβαίνει περίπου 14 δισεκατομμύρια χρόνια πριν, θα είχαν ως αποτέλεσμα είτε τη μη δημιουργία του σύμπαντος, είτε ένα σύμπαν όπου η εμφάνιση της ζωής θα ήταν αδύνατη. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, 1-2 παραδείγματα. Αν η ταχύτητα... Φαντάζομαι έχετε στο μυαλό σας το Big Bang ότι γίνεται μια έκρηξη και όλο το σύμπαν, ό,τι βλέπουμε γύρω μας, ξεκινάει από μια συσσόρευση ύλης σε ένα εξαιρετικά μικρό, φανταστείτε το πολύ μικρότερο από το μέγεθος μιας γροθιάς, όλη η υλική ενέργεια που υπάρχει στο σύμπαν ξεκινάει από εκεί και γίνεται μια έκρηξη, το Big Bang, και αρχίζει το σύμπαν να διαστέλλεται. Και δημιουργούνται γαλαξίες, πλανήτες κτλ. Αν η ταχύτητα διαστολής του σύμπαντος ήταν κατά, προσέξτε, 0,15 μηδενικά μετά την υποδιαστολή, 1 μικρότερη από την ταχύτητα διαστολής που είχε το σύμπαν, το ίδιο το σύμπαν θα είχε καταρρεύσει στον εαυτό του. Γιατί δεν θα έφτανε η ταχύτητα για να μπορεί να διαστέλλεται. Και αν ήταν κατά 1 εκατομμυριοστό μεγαλύτερη, δεν θα είχαν δημιουργηθεί ποτέ πλανήτες, γιατί το σύμπαν θα παρέμενε μια αστρική σκόνη. Τέτοιου είδους, θα σας αναφέρω άλλο ένα παράδειγμα για τα χημικά στοιχεία. Το πρώτο στοιχείο το οποίο σχηματίζεται ήταν το υδρογόνο. Αλλά μαζί με το υδρογόνο σχηματίζεται και ένα ποσοστό ηλίου. Και από τη σύνδεξη μετά αυτή αρχίζουν και σχηματίζονται άλλα στοιχεία, τα οποία, μεταξύ των οποίων και ο άνθρακας, που είναι το βασικότερο στοιχείο για την οργανική ζωή, για την ύπαρξη ζωής πάνω στον πλανήτη. Αν οι πυρηνικές δυνάμεις που ενώνουν τα πρωτόνια και τα νετρόνια μέσα στον πυρήνα ήταν απειροελάχιστα διαφορετικές, αν ήταν μικρότερες, θα είχε σχηματιστεί μόνο υδρογόνο. Αν ήταν απειροελάχιστα μεγαλύτερες, θα είχε σχηματιστεί μόνο ήλιο. Και κανένα άλλο από τα στοιχεία. Και θα μπορούσα να σας αναφέρω και άλλα τέτοια παραδείγματα. Και το άλλο που παρατηρεί κανείς είναι ότι οι φυσικές σταθερές
Σας θυμίζω ότι είναι οι φυσικές σταθερές από το σχολείο. Θυμάστε τους μαθηματικούς τύπους που περιγράφουν, ας πούμε, το νόμο της βαρύτητας. Υπήρχε ένα νούμερο το οποίο έπρεπε να το θυμόμαστε απ' έξω. Υπήρχαν κάποια σύμβολα, το G, ας πούμε, που είναι η επιτάχυνση βαρύτητας. Υπήρχαν και κάποια νούμερα, τα οποία ήταν κάποιες φυσικές σταθερές που έπρεπε να τις θυμόμαστε απ' έξω. Ένας αριθμός, ο οποίος δεν άλλαζε ό,τι και να γινόταν. Μια τέτοια φυσική σταθερά, για παράδειγμα, είναι η ταχύτητα του φωτός. 15 λοιπόν τέτοιες φυσικές σταθερές έχουν τιμές που η θεωρία δεν μπορεί να εξηγήσει γιατί έχουν αυτές τις τιμές και όχι άλλες. Και μόνο αυτές οι τιμές επιτρέπουν την εμφάνιση ζωής. Γι' αυτό το λόγο, επιστήμονες που, ξαναλέω, δεν είναι χριστιανοί, όπως για παράδειγμα ο Άρνο Πεντσίας, που ήταν φυσικός και αστρονόμος που τιμήθηκε με το βραβείο Νόμπελ, λέει «Τα καλύτερα δεδομένα που έχουμε είναι αυτά ακριβώς που θα είχα προείπει, αν δεν είχα τίποτα άλλο για να προχωρήσω, από τα 5 βιβλία του Μωυσή, τους Ψαλμούς και τη βίβλο ολόκληρη». Ξαναλέω, δεν είναι χριστιανός. Θα πει κανείς, δεν υπάρχουν άλλες εναλλακτικές. Υπάρχουν. Μία από αυτές, ας πούμε, διατύπωσε ο Στίβεν Χόκινγκ, ο οποίος έβλεπε αυτός ο μεγάλος φυσικός, θυμόσαστε που είχε αυτή την αναπηρία, έβλεπε αυτό το αδιέξοδο και γι' αυτό διατύπωσε την θεωρία της απειρίας των συμπάντων. Ξέρετε, όταν δεν μπορούμε να δώσουμε εύκολες απαντήσεις κάτι, το ρίχνουμε στη στατιστική. Άμα βάλεις άπειρο, μέσα στο άπειρο κάτι θα συμβεί. Δεν μπορεί να μην συμβεί. Επομένως, πηγαίνοντας σε μια απειρία συμπάντων, στατιστικά λέει κάποιο σύμπαν θα κατέληγε να έχει αυτές τις συνθήκες και εμείς βεβαίως βρισκόμαστε μέσα σε αυτό το σήμα και γι' αυτό ερμηνεύουμε τα πράγματα έτσι. Όσο μεταφυσικό είναι το να δεχθείς ότι υπάρχει μια ανώτερη δύναμη που έχει οδηγήσει αυτά τα πράγματα, άλλο τόσο μεταφυσικό είναι να δεχθείς την απειρία των συμπάντων, γιατί δεν είναι ότι έχουμε κάποια δεδομένα που μας οδηγούν προς αυτή την κατεύθυνση. Αστερίσκος. Είναι άλλο πράγμα το να καταλήγουμε στο ότι θα πρέπει να υπάρχει κάτι πριν από αυτό ή και κάποιος σκοπός μέσα σε όλο αυτό, και άλλο πράγμα να καταλήγουμε στο Θεό της βίβλου. Η απόσταση εξακολουθεί να είναι πολύ μεγάλη. Έτσι. Και γι' αυτό σας λέω, αρκετοί από αυτούς τους επιστήμονες δεν σημαίνει ότι είναι χριστιανοί. Μπορεί να είναι θεϊστές, μπορεί να μην απορρίπτουν την ιδέα του Θεού, αλλά δεν σημαίνει ότι ονομάζουν τους εαυτούς τους χριστιανούς. Και γι' αυτό τον λόγο, σας διαβάζω άλλο ένα και το κλείνω αυτό το κομμάτι. Ένας άλλος πολύ διακεκριμένος αστροφυσικός και συγγραφέας, ο Ρόμπερτ Τζάστρου, γράφει «Αυτή τη στιγμή φαίνεται ως εάν η επιστήμη δεν θα μπορέσει να σηκώσει ποτέ το πέπλο του μυστηρίου της δημιουργίας». Τι ήταν πριν, γιατί έγινε. Για τον επιστήμονα που έχει ζήσει με την πίστη του στη δύναμη της λογικής, η ιστορία φαίνεται να τελειώνει σαν ένα άσχημο όνειρο. Αναρριχήθηκε στα βουνά της άγνοιας για να κατακτήσει τη γνώση, πλησιάζει να κατακτήσει την ψηλότερη κορφή, καθώς στρέφεται στον τελικό βράχο, τον χαιρετά μια ομάδα θεολόγων που κάθονται εκεί από αιώνας. Το δεύτερο κομμάτι που θα ήθελα να δούμε είναι το κομμάτι των θαυμάτων. Γιατί είναι ένα κομμάτι με το οποίο ερχόμαστε πάρα πολλές φορές αντιμέτωποι στις κουβέντες μας. Και θα ήθελα πάρα πολύ σύντομα να δούμε 3 πράγματα. Τι είναι φυσικός νόμος, γιατί η έννοια του θαύματος για πολλούς είναι κάτι το οποίο είναι μια παραβίαση ενός φυσικού νόμου. Τι είναι θαύμα, και το ερώτημα, πιστεύουμε πάντα στο θαύμα? Πώς μεγαλώσαμε στα σχολεία να αντιλαμβανόμαστε το τι είναι φυσικός νόμος? Ότι είναι κάτι που επιβάλλει στη φύση το πώς θα λειτουργήσει. Και γι' αυτό είναι απαραβίαστο. Αυτή δεν είναι η αίσθηση που έχουμε για τους φυσικούς νόμους. Είναι αυτό που επιβάλλει στη φύση το πώς θα λειτουργήσει. Άρα είναι απαραβίαστο. Άρα δεν μπορώ να δεχθώ, αν είμαι επιστήμονας, τη δυνατότητα θαύματος. Ο πραγματικός ορισμός της επιστήμης για το τι είναι θαύμα, για το τι είναι φυσικός νόμος, είναι ότι οι φυσικοί νόμοι δεν πρέπει να αντιμετωπίζονται ως οντότητες ή δυνάμεις που με κάποιο τρόπο επιβάλλουν στη φύση πώς θα λειτουργήσει. Θα πρέπει να θεωρούνται ως η καλύτερη διαθέσιμη εμπειρική προσέγγιση που έχουμε μέχρι αυτή τη στιγμή για να περιγράψουμε, συνήθως με μαθηματικούς τύπους, τους τρόπους που συμπεριφέρονται συγκεκριμένα συστήματα σε συγκεκριμένες συνθήκες. Δεν είναι της ώρας. Υπάρχει ένα μεγάλο πεδίο που λέγεται επιστημολογία και εξετάζει ακριβώς τη μέθοδο και την αλήθεια
ή όχι την αλήθεια των επιστημονικών δεδομένων. Κρατήστε όμως αυτό στη σκέψη σας. Ο φυσικός νόμος δεν επιβάλλει στη φύση το πώς θα λειτουργήσει. Είναι η καλύτερη περιγραφή που έχουμε για το πώς λειτουργεί συνήθως, χωρίς να μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα ότι πάντοτε σε οποιοδήποτε σημείο και υπό οποιασδήποτε συνθήκες θα λειτουργήσει με αυτόν τον τρόπο. Με αυτή την προσέγγιση τι θα μπορούσε να είναι το θαύμα? Μία πάρα πολύ σπάνια εξαίρεση του τρόπου που συνήθως λειτουργούν τα πράγματα, χωρίς να σημαίνει ότι υπάρχει καμία απολύτως παραβίαση, αλλά μία εξαίρεση σε αυτό που συνήθως περιγράφουμε. Ερώτηση. Ξεχάστε λίγο το PowerPoint. Έχετε ακούσει, φαντάζομαι, ίσως κάποιοι από εσάς, αυτή την έκφραση «Ο Θεός των κενών», «The God of the Gaps». Τι ήταν αυτό? Είναι η προσέγγιση πολλών χριστιανών να θέλουν να βάλουν το Θεό σε ό,τι δεν μπορεί να εξηγηθεί επιστημονικά. Πώς έγινε αυτό? Δεν έχουμε κάποια εξήγηση. Ο Θεός το έκανε. Καταλαβαίνετε ότι όσο προχωράει η επιστήμη και όσο εξηγούνται περισσότερο τα πράγματα, αυτός ο Θεός μικραίνει. Και γι' αυτό, ήδη από το 1893, ένας Σκοτσέζος, ο Χένρι Ντράμοντ, είχε πει τι είναι πιο ευσεβές. Ένας Θεός που γνωρίζει τα πάντα ή ένας που γεμίζει τα κενά της γνώσης μας και όσο η άγνοιά μας μικραίνει, μικραίνει και ο Θεός. Γι' αυτό ακριβώς το λέω, συνδέοντας το με το προηγούμενο, δεν είναι καλό, ξέρετε, σε οτιδήποτε δεν μπορούμε να εξηγήσουμε. Θαύμα ο Θεός επενεύει, ψάχνοντας να βρούμε το υπερφυσικό πίσω από κάθε τι. Και ο ίδιος είχε πει ότι τον Θεό πρέπει να τον αναζητούμε στην ανθρώπινη γνώση και όχι στην ανθρώπινη άγνοια. Ερώτηση. Αν λοιπόν οι φυσικοί νόμοι επιτρέπουν το θαύμα ακόμα και σε εξαιρετικές περιπτώσεις, σημαίνει ότι εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι ως πιστοί να αναγνωρίσουμε και να αποδεχτούμε κάθε θαύμα? Ποιο είναι το δικό μας πλαίσιο μέσα στο οποίο αποδεχόμαστε ή απορρίπτουμε τον ισχυρισμό ενός θαύματος? Σκεφτείτε λίγο, είσαστε έτοιμοι να δεχθείτε κάθε ισχυρισμό «η τάδε εικόνα δάκρυσε». Έρχεται η τάδε εικόνα που είναι θαυματουργή, πάμε να περάσουμε από κάτω για να θεραπευτούμε. Ή, για να το φέρουμε στα πιο κοντά μας, γίνεται ένα συνέδριο θεραπείας, όσοι έχετε αρρώστιες, ελάτε για να θεραπευτείτε. Έχουμε κάποιες επιφυλάξεις πολλές φορές αυτά. Τι σημαίνει αυτό, ότι είμαστε λιγόπιστοι? Σημαίνει ότι από την πλευρά μας θα πρέπει επίσης να καταλάβουμε, αυτό είναι το κομμάτι της επιστήμης που είπαμε πριν, σημαίνει ότι από την πλευρά μας θα πρέπει να καταλάβουμε ότι θα πρέπει να προσδιορίζουμε ένα πλαίσιο για το τι σημαίνει θαύμα, το οποίο να είναι βιβλικό και να μην είναι παγανιστικό ή ανημιστικό. Σκεφτείτε, για παράδειγμα, ότι μέσα στην ίδια τη βίβλο ο Θεός δεν έχει πρόβλημα να εξηγήσει κάποια από τα θαύματα και να μην τα αφήσει ότι το ανεξήγητο είναι θαύμα. Όταν γίνεται η διάβαση της Ερυθράς θάλασσας, λέει ότι φύσηξε ένας πάρα πολύ δυνατός άνεμος και χώρισε τα νερά. Και αργότερα, όταν φωνάζουν για κρέας και τα λοιπά, πάλι ένας άνεμος έφερε ορτίκια και πέσανε στο στρατόπεδο. Δεν έχει ο Θεός ανησυχίες να κρύψει τον εαυτό του πίσω από το ανεξήγητο και να πει ότι δεν καταλαβαίνετε, εγώ είμαι εδώ. Τι είναι επομένως θαύμα? Είναι αυτό που ο Θεός κάνει κάποιες φορές σπάνιες, άλλοτε χρησιμοποιώντας τους νόμους της φύσης με έναν τρόπο που εκείνος το καθοδηγεί. Άλλες φορές με έναν τρόπο που δεν μπορούμε να τον εξηγήσουμε με βάση τα όσα έχουμε, τα όσα γνωρίζουμε, για να οδηγήσει προς συγκεκριμένη κατεύθυνση με ένα συγκεκριμένο σκοπό. Και γι' αυτό ακριβώς θα πρέπει να σκεφτόμαστε ότι ο Θεός είναι Κύριος σε ολόκληρη τη δημιουργία και την ιστορία, είτε ενεργώντας μέσα από την κανονικότητα των νόμων που εκείνος έχει δημιουργήσει, είτε χρησιμοποιώντας αυτή την κανονικότητα προς κατευθύνσεις τις οποίες εκείνος θέλει, είτε κάποιες φορές ενεργώντας κατά παράβαση ή, αν θέλετε, με τρόπο που εμείς δεν μπορούμε να τον εξηγήσουμε ακόμα εξαιτίας της κανονικότητας που περιγράφουμε, αλλά σε οποιαδήποτε περίπτωση, όχι με τρίξ ενός ταχυδακτυλουργού, αλλά με σημεία που εξυπηρετούν κάποιο ιδιαίτερο σκοπό. Και γι' αυτό καλό θα είναι να μην βάζουμε τους εαυτούς μας ως πολύ πνευματικοί στην πλευρά του ταχυδακτυλουργού, που μπορώ να κουνήσω το μαγικό ραβδάκι και οποιαδήποτε στιγμή θέλω το Άγιο Πνεύμα να κάνει ένα θαύμα, γιατί έχω πολύ πίστη. Και όταν δεν γίνει το θαύμα, να ρίξω το βάρος στον άλλο. Δεν είχες αρκετή πίστη, γι' αυτό δεν έγινε.
Δεν λειτουργεί έτσι ο Θεός, κατά την προσωπική μου άποψη, και καλό είναι να έχουμε στο μυαλό μας και από την πλευρά μας το πλαίσιο μέσα στα οποία το τοποθετούμε αυτά. Τελευταίο κομμάτι. Η συμπληρωματικότητα των εξηγήσεων. Ερώτηση. Γιατί βράζει το νερό? Σας χωρίζω νοητικά σε 3 ομάδες. Η από εδώ ομάδα είναι εσείς που είσαστε επιστήμονες, φυσικοί, χημικοί, μιλάτε και έρχεστε και μου δίνετε απάντηση σε αυτή την ερώτηση, γιατί βράζει το νερό. Και μου λέτε ως επιστήμονες ότι το νερό βράζει γιατί η θερμότητα από το μάτι, πάνω στο οποίο το έχουμε βάλει, περνάει στο νερό και αυξάνει την κινητική ενέργεια των μορίων του νερού και καθώς αυξάνει την κινητική ενέργεια των μορίων του νερού, αυτά μεταπίπτουν από την υγρή στην αέρια κατάσταση και επειδή αυτό συμβαίνει σε ολόκληρη τη μάζα του νερού, αρχίζουν και σχηματίζονται φυσαλίδες μέσα στο νερό που κάποια στιγμή βγαίνουν στην επιφάνεια, μετατρέπεται δηλαδή το υγρό σε αέριο μέσα στη μάζα του νερού, φυσαλίδες, βγαίνουν στην επιφάνεια και γι' αυτό βράζει το νερό. Αυτό δεν θα μου λέγατε? Σας ξέρω, αυτό θα μου λέγατε. Έρχομαι στην από εδώ πλευρά. Δεν είναι ότι είσαστε λιγότερο μορφωμένοι, αλλά είσαστε άνθρωποι όμως οι οποίοι είσαστε πρακτικοί της καθημερινότητας και κοιτάτε να δείτε πώς γίνονται τα πράγματα. Και σας ρωτάω, γιατί βράζει το νερό? Και μου απαντάτε, γιατί θέλουμε να βράσουμε μακαρόνια. Και ρωτάω τώρα εδώ, τη μεσαία πλευρά που είσαστε οι αντικειμενικοί κριτές. Ποια από τις 2 απαντήσεις είναι σωστή? Και οι 2. Και οι 2. Γιατί δεν είναι αμοιβαία αποκλειστικές. Δεν σημαίνει ότι η μία είναι σωστή, η άλλη είναι λάθος. Η μία των επιστημόνων μας δίνει απάντηση στο μηχανισμό μέσω του οποίου βράζει το νερό. Γιατί βράζει? Εξηγούμε το πώς βράζει το νερό. Η άλλη απάντηση είναι για το σκοπό. Γιατί βάλαμε το νερό να βράσει? Γιατί θέλουμε να βράσουμε μακαρόνια. Ξέρετε, αυτή η σύγχυση υπάρχει πάρα πολλές φορές στους επιστήμονες. Ερμηνεύοντας το μηχανισμό, θεωρούμε ότι έχουμε δώσει απάντηση για το σκοπό και γι' αυτό, επειδή πλέον ερμηνεύσαμε το μηχανισμό, δεν χρειαζόμαστε να δώσουμε μια ερμηνεία για το ποιος είναι ο σκοπός ή για το ποιος είναι πίσω από το σκοπό. Παράδειγμα, χωρίς να μπω σε λεπτομέρειες. Θεωρία της εξέλιξης. Με ποιο τρόπο την αντιμετωπίζουν συχνά οι επιστήμονες? Εφόσον εξηγήσαμε με ποιο τρόπο εμφανίζεται η ζωή, δεν χρειαζόμαστε την υπόθεση ενός Θεού. Είναι το τυπικό αυτό που σας ανέφερα πριν. Εξηγήσαμε ένα μηχανισμό και λέμε αφού εξηγήσαμε τον μηχανισμό, δεν χρειαζόμαστε την υπόθεση του Θεού. Και γιατί δεν θα μπορούσαμε να σκεφτούμε ότι αυτός είναι ο μηχανισμός που ενδεχομένως διαλέγει ο δημιουργός για να δημιουργήσει? Όντας εκτός χρόνου και έχοντας απλωμένα όλα τα αποτελέσματα από την αρχή μπροστά του και ξέροντας επακριβώς πού αυτός ο μηχανισμός θα οδηγήσει. Δεν θέλω να μπούμε τώρα στη θεωρία της εξέλιξης κτλ., γιατί θα θέλαμε μια τελείως διαφορετική ομιλία. Αλλά κρατήστε στο μυαλό σας το εξής, ότι η επιστήμη δεν μπορεί να δώσει απαντήσεις σε ερωτήματα που έχουν σχέση με το σκοπό. Γιατί δημιουργηθήκαμε? Γιατί δημιουργήθηκε το σύμπαν? Γιατί βρισκόμαστε στην ύπαρξη? Να σας πω ένα άλλο ερώτημα που οι επιστήμονες σηκώνουν τα χέρια ψηλά, οι σοβαροί. Γιατί υπάρχει κάτι αντί για τίποτα? Ξεκινώντας από τα πολύ απλά ερωτήματα. Επομένως, κάθε σοβαρός επιστήμονας, φεύγοντας από αυτό το επίπεδο αυτής της λαϊκής δημοσιογραφικής σοφίας που ανέφερα πριν, όταν έρχεται σε επαφή με τα πραγματικά δεδομένα της επιστήμης, καταλαβαίνει ότι καταλήγει σε ερωτήματα που δεν μπορεί να τα απαντήσει με την επιστήμη. Όπως αντίστοιχα, κάθε σοβαρός χριστιανός επιστήμονας ξέρει ότι ποτέ με την επιστήμη του δεν θα φτάσει να αποδείξει ότι υπάρχει Θεός. Κλείνοντας, κρατήστε αυτό. Οι απαντήσεις και ερμηνείες δεν είναι αμοιβαία αποκλειστικές. Είναι συμπληρωματικές και ισχύουν και οι 2. Η μία μπορεί να έχει σχέση με το πώς, με το μηχανισμό, η άλλη με το γιατί, με το σκοπό. Και καθώς κλείνω αυτό και ελπίζω να μην σας έβγαλα πολύ off, θα ήθελα να πω ότι, ξέρετε, όλες αυτές οι προσεγγίσεις, όπως είναι αυτή η προσέγγιση, ας πούμε, αυτού που λέγαμε απολογητική, έχουν μια χρησιμότητα και ένα σαφή περιορισμό. Ποια είναι η χρησιμότητα, πώς το βλέπω εγώ ή πώς λειτουργήσε για μένα? Είναι χρήσιμο για να καθαρίσεις το έδαφος. Για ανθρώπους οι οποίοι έχουν ερωτηματικά
δικαίως, θεμιτά ερωτηματικά, για την αξιοπιστία διαφόρων πραγμάτων, για το αν είναι ή δεν είναι. Είναι πολύ σημαντικό να καθαρίζεις όσο μπορείς το έδαφος. Με ποιο σκοπό? Να καθαρίσεις το έδαφος για να περπατήσουν προς μια κατεύθυνση. Σκεφτείτε λίγο ένα δρόμο που έχει δέντρα, θάμνους, σκουπίδια και στο βάθος του υπάρχει ένα σπίτι. Βοηθάς με αυτού του είδους την επιχειρηματολογία να καθαριστεί ένα έδαφος. Αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι το σπίτι. Που σημαίνει ότι με όλο αυτόν τον τρόπο είναι χρήσιμο και υπάρχει αυθονία υλικού για όποιον θέλει σε διάφορους τομείς να καθαρίσει τα σκουπίδια, με σκοπό όμως να περπατήσει προς το σπίτι. Και το σπίτι είναι το να αρχίσεις να έχεις μια γνωριμία με τον ίδιο το Θεό, που με κανένα από αυτού του είδους τα επιχειρήματα δεν θα μπορείς να έχεις. Όποιος λοιπόν θέλει, θα το ξαναπώ, υπάρχει άφθον υλικό. Και επίσης, δεν είναι καθόλου έτσι η εικόνα όπως αυτή που αναφέραμε στην αρχή της λαϊκής σοφίας. Η επιστήμη έχει απορρίψει. Οι σοβαροί επιστήμονες και αυτοί που ασχολούνται σοβαρά ξέρουν ότι τα πράγματα κάθε άλλο παρά είναι έτσι και σας ανέφερα 2 παραδείγματα. Αλλά θα ξαναπώ, προσεγγίζουμε ένα Θεό ο οποίος δεν θέλησε ποτέ να είναι ένας Θεός που όταν αποκαλύπτεται, εκτός ελαχίστων εξαιρέσεων που έχουμε μέσα στη βίβλο, θα είναι ένας Θεός που θα μας αφήνει με το στόμα ανοιχτό και όταν το κλείνουμε θα λέμε «δεν μπορεί παρά να υπάρχεις». Έχει απειρία τρόπον ο Θεός να μας πείσει για την ύπαρξή Του και για την αλήθεια Του. Δεν τους χρησιμοποιήσει. Ακόμα και ο αναστημένος Χριστός ήταν ένας Χριστός ο οποίος εμφανιζόταν και αρκετοί δεν τον αναγνώριζαν. Δεν θα μπορούσε να έχει εμφανιστεί απαστράπτον, με φτερά, με τεράστιος, εδώ, με αναστημένο σώμα, φλόγες. Όλοι θα μένανε με το στόμα ανοιχτό. Και να πάει μετά και στον Πιλάτο και στον Καϊάφα, παιδιά, τι έγινε? Θυμάστε τι σας έλεγα? Θα μπορούσε. Δεν το κάνει και δεν θα το κάνει. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί όλη η πορεία μας στην προσέγγιση με τον Θεό είναι μια πορεία που είναι χρήσιμο για όσους έχουμε τέτοια θέματα να καθαρίζουμε τα σκουπίδια και να τα βγάζουμε στην άκρη, ξέροντας όμως ότι ποτέ και τίποτα δεν μπορεί να αντικαταστήσει το να πηγαίνω ταπεινά και να του λέω θέλω να σε γνωρίσω. Και περιμένω από σένα να με οδηγήσει στο επόμενο βήμα που θα με τραβήξει ακόμα πιο κοντά σου για να σε γνωρίζω και να κρέμομαι περισσότερο από πάνω σου. Σας ευχαριστώ. Είστε ζωντανοί, Καλό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον ομιλητή μας. Να του δώσουμε κι άλλο ένα δυνατό χειροκρότημα, παρακαλώ. Προχωράμε στις ερωτήσεις. Όσοι θέλετε να κάνει κάποια ερώτηση προς τον ομιλητή, σκανάρτε το QR code που βλέπετε στην οθόνη, στέλνετε την ερώτησή σας και ελπίζω να έχουμε αρκετό χρόνο για να τις απαντήσουμε όλες. Έχουμε ήδη κάποιες ερωτήσεις, έχουν ήδη σταλθεί. Μοίρασα κι εγώ καμιά δεκαριά για να μπορέσω να πω κι άλλα. Η πρώτη είναι πώς βλέπεις την άποψη του Francis Collins για τη θεϊστική εξέλιξη. Τα θέλετε, Κοιτάξτε, θα σας πω. Καταρχήν, ο Francis Collins είναι αυτός που στη σημερινή εποχή είναι αυτός που είναι ο πιο γνωστός που υποστηρίζει αυτή την άποψη. Να σας πω ότι αυτό εμφανίστηκε ταυτόχρονα με την πρώτη εμφάνιση της θεωρίας της εξέλιξης από τον Δαρβίνο. Ο ίδιος ο επίσκοπος, ο οποίος έκανε την κηδεία του Δαρβίνου στο Αβαΐο του Westminster, είπε ότι είναι μία προσέγγιση την οποία τη χαιρετίζουμε και μας βοηθάει να καταλάβουμε καλύτερα πόσο μεγάλος είναι ο Θεός. Υπάρχουν πολλοί χριστιανοί οι οποίοι δέχονται αυτό ακριβώς που ανέφερα περιληπτικά πριν, ότι η εξέλιξη είναι ένας μηχανισμός τον οποίο ο Θεός μέσα στη σοφία του διάλεξε
για να αναπτυχθεί αυτή η πολυπλοκότητα και η ποικιλία που υπάρχει σε ολόκληρη τη ζωή που παρατηρούμε γύρω μας. Θα σας πω την προσωπική μου άποψη. Το θεωρώ πιθανό. Και πιστεύω ότι μια τέτοια προσέγγιση δοξάζει το Θεό ίσως περισσότερο από το να τον σκεφτούμε και σαν ένα Θεό ο οποίος δημιουργεί μέχρι και το τελευταίο γρασιδάκι. Υπάρχουν κομμάτια τα οποία θέλουν συζήτηση και δεν είναι εύκολο να απαντηθούν με αυτή την προσέγγιση. Όπως επίσης εκείνο που μπορώ να σας πω είναι ότι από καθαρά επιστημονική πλευρά υπάρχουν ερωτήσεις σε σχέση με τη θεωρία της εξέλιξης που είναι δύσκολο να απαντηθούν. Όπως κάποιες από αυτές είναι αυτές που βάζει η θεωρία του ευφυούς σχεδιασμού, του intelligent design, που είναι δύσκολο να απαντηθούν από την ίδια τη θεωρία της εξέλιξης. Επομένως, η προσωπική μου άποψη, μένω θετικό σε μια τέτοια πιθανότητα ο Θεός να χρησιμοποίησε αυτόν τον μηχανισμό, χωρίς να μπορώ να το πω με βεβαιότητα, και μένοντας επίσης το ότι ο Θεός θα μπορούσε να έχει χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε μηχανισμό. Ποιο είναι το σημαντικό? Ότι υπάρχει ένας Θεός με ένα σκοπό. Το ερώτημα του μηχανισμού είναι ενδιαφέρον επιστημονικά, αλλά δεν σχετίζεται με το τι στάση παίρνουμε απέναντι σε αυτό το Θεό. Δεν θέλω να μπω σε περισσότερες λεπτομέρειες. Όποιος έχει κάνει την ερώτηση, αν θέλει μπορούμε να το κουβεντιάσουμε μετά ιδιαιτέρως. Τα θαύματα παραβιάζουν τους νόμους της φύσης και αν ναι, πώς μπορούν να είναι επιστημονικά αξιόπιστα? Πώς μπορούν να είναι επιστημονικά αξιόπιστα? Έχει γραφτεί η ομιλία, δεν έχει γραφτεί? Την ξανακούτε. Sorry, για να μην το αυτό. Απλώς το είπα και πριν, ότι αν κάποιος δει το πώς ορίζει η επιστήμη το τι είναι φυσικός νόμος, καταλαβαίνει ότι το θαύμα δεν ορίζεται ως παραβίαση του φυσικού νόμου. Ορίζεται ως μία εξαίρεση στην κανονικότητα με την οποία έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε να λειτουργεί η φύση και περιγράφει ένας φυσικός νόμος, αλλά όχι ως μιας παραβίαση του φυσικού νόμου. Είναι απαραίτητο ο πιστός να έχει γνώσεις απολογητικής για να μοιράσει το Ευαγγέλιο? Όχι. Αν κάποιος κινείται σε χώρο στον οποίο βρίσκεται με ανθρώπους που έχουν αρκετά τέτοια ερωτηματικά, είναι καλό να έχει τέτοιες γνώσεις. Αν ο ίδιος έχει τέτοια ερωτηματικά, επίσης είναι ακόμα καλύτερο να έχει τέτοιες γνώσεις. Αλλά προφανώς δεν είναι απαραίτητο για τον οποιοδήποτε να έχει τέτοιες γνώσεις για να μοιράσει το Ευαγγέλιο, όπως και οποιαδήποτε άλλη γνώση. Το σημαντικότερο, κατά τη γνώμη μου, να έχει τη χαρά της ζωής του Ευαγγελίου, που δεν μπορεί να την κρατήσει για τον εαυτό του και θέλει να τη μοιραστεί. Μήπως τα θαύματα του Χριστού για Αυτόν δεν ήταν θαύματα, αλλά η συνέχεια της φύσης του, δηλαδή της θεϊκής του ιδιότητας? Εμείς μπορούμε να κάνουμε θαύματα ως παιδιά του με θεϊκή άγια ιδιότητα? Δεν έχει σημασία το πώς ορίζεται το θαύμα από την πλευρά του Θεού. Κουβεντιάζουμε το πώς μπορεί να ορίζεται για το Θεό, τίποτα δεν είναι θαύμα. Έτσι, όλα είναι συνέχεια των ιδιωτήτων του. Έτσι. Για το Θεό τίποτα δεν είναι θαύμα και δεν θα ήθελα να μπούμε τώρα στη συζήτηση για το τι ακριβώς φύση είχε ο Χριστός. Στο αν μπορούμε εμείς να κάνουμε θαύματα, η προσωπική μου άποψη είναι ότι δεν θα πω όχι, αλλά θα πω ότι αυτό μπορεί να γίνει μόνο μέσα στα πλαίσια ενός σχεδίου του Θεού που εξυπηρετεί συγκεκριμένους σκοπούς του Θεού. Όχι εξαιτίας κάποιων δικών μου καταπληκτικών ικανοτήτων, ακόμα και πνευματικών. Δεν βλέπω μέσα στη Γραφή ανθρώπους οι οποίοι ήταν θαυματοποιοί επειδή είχαν κατακτήσει πολύ υψηλές πνευματικές σφαίρες. Υπάρχει μια αυθονία θαυμάτων στα πρώτα χρόνια της Εκκλησίας, αλλά αυτό, ακόμα και για τους ανθρώπους οι οποίοι ήταν πρωταγωνιστές σε εκείνα τα πρώτα χρόνια της Εκκλησίας, δεν συνεχίζεται με τον ίδιο τρόπο στα ύστερα χρόνια. Όταν ξεκινάει η Εκκλησία, θεραπεύονταν άνθρωποι ακόμα και όταν η σκιά του Πέτρου και του Ιωάννη περνούσε από μπροστά τους.
Και ο Παύλος αντίστοιχα κάνει θαύματα και θαύματα εντυπωσιακά. Αργότερα συστήνει στον Τιμόθεο που ήταν άρρωστος να πίνει και κανένα κρασί που και που για τις συχνές του ασθένειες, γιατί θα τον βοηθούσε. Δεν του λέει προσεύχομαι, ετοιμάσου στο επόμενο τέταρτο θα έχεις ένα θαύμα θεραπείας. Το επιχείρημα για το θαύμα ακούστηκε λίγο στατιστικό σε εισαγωγικά. Όπως αντίστοιχα η θεωρία των άπειρων συμπάντων του Χόκινγκ. Πώς θα αντικρούμε μια τέτοια άποψη? Δεν βλέπω τη συσχέτιση, να σας πω την αλήθεια, αδελφοί. Δηλαδή, είναι στατιστικό αυτό που ανέφερα για το θαύμα, γιατί είναι στατιστική η περιγραφή του τι είναι φυσικός νόμος. Από εκεί ξεκινάει ο ορισμός. Η ίδια η περιγραφή του φυσικού νόμου είναι μια στατιστική περιγραφή. Το τι συμβαίνει στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων. Και αυτό το δέχεται όλη η επιστήμη. Η θεωρία των άπειρων συμπάντων είναι μια θεωρία η οποία, ξαναλέω, αυτή τη στιγμή δεν έχει πειραματικά δεδομένα που να την υποστηρίζουν. Σκεφτείτε ότι με τα μεγαλύτερα τηλεσκόπια στα οποία έχουμε διαθέσιμα, δεν έχουμε φτάσει καν σε σημεία τέτοια που να μπορούμε να ξέρουμε τι υπάρχει στο δικό μας σύμπαν για να παρατηρήσουμε. Δηλαδή, μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν άπειρα σύμπαντα. Εντάξει, μπορούμε να πούμε, αλλά δεν βλέπω κάτι το λιγότερο μεταφυσικό σε αυτή τη διατύπωση από το να πεις ότι υπάρχει μια υπέρτατη δύναμη. Ξαναλέω, δεν σας λέω για το Θεό της βιβλίου, είναι άλλο πράγμα αυτό. Αλλά δεν βλέπω κάτι το πιο υπερφυσικό στο να πεις ότι υπάρχει μια υπέρτατη δύναμη από το να πεις ότι υπάρχουν άπειρα σύμπαντα. Γιατί αυτά τα θέματα έχουν παραμεληθεί τη στιγμή που τα παιδιά μας και εμείς οι ίδιοι βομβαρδιζόμαστε από τη λαϊκή άποψη ότι η επιστήμη τα έχει απαντήσει όλα. Είμαστε κάπως ανυπεράσπιστοι. Ναι, αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση και εγώ την αναρωτιέμαι αρκετές φορές, δεν έχω να σας δώσω απάντηση. Δηλαδή, έχω αυτή την αμφιθυμία που σας ανέφερα στην αρχή και όταν ξεκίνησα να κάνω αυτό το θέμα, πραγματικά σκεφτόμουν να λέω, ωραία, τώρα ποιους ενδιαφέρουν αυτά τα ζητήματα, τι να το κάνουμε, τα μπελάς θα είναι για τους ανθρώπους που θα το παρακολουθήσουν. Δεν ξέρω. Ίσως είναι καλό στις κοινότητες των εκκλησιών μας να ξαναδούμε αν πραγματικά τέτοιου είδους προσεγγίσεις είναι χρήσιμες ή όχι. Και είτε για μας, είτε για ανθρώπους που βρίσκονται στο περιβάλλον μας. Και αν είναι, να ξαναδούμε τους τρόπους με τους οποίους μπορούμε να τους ξαναβάλουμε σε μια σειρά. Η κβαντική δεν δείχνει προς τον δημιουργό και την πρόθεση του που οδηγεί στην δημιουργία. Και μήπως αποτελεί και καλή προσέγγιση για την εξήγηση του θαύματος? Το ξαναλες γιατί κάτι έχασα. Η κβαντική δεν δείχνει προς τον δημιουργό και την πρόθεση του που οδηγεί στην δημιουργία. Και μήπως αποτελεί και καλή προσέγγιση για την εξήγηση του θαύματος? Υπάρχουν άλλοι αρμοδιότεροι μου να απαντήσουν που είναι φυσικοί εδώ στο ακροατήριο. Η κβαντομηχανική άνοιξε περισσότερο τους ορίζοντες στο να καταλάβουμε ότι δεν υπάρχει αυτή η αιτιοκρατία που θεωρούσαμε ότι υπάρχει και αν προσδιορίσουμε με ακρίβεια τις αρχές, θα μπορούμε να προσδιορίζουμε το αποτέλεσμα. Είτε μέσω της αρχής της απροσδιοριστίας του Χάιζεμπεργκ, είτε μέσω της ίδιας της φύσης του φωτός, που περιγράφεται ταυτόχρονα και ως σωματίδιο και ως κύμα, και κάθε ένας που είναι επιστήμονας και φυσικός θα πρέπει να δεχθεί αυτό το διεισμό, χωρίς να σημαίνει ότι μπορεί να τον καταλάβει με τρόπο πέρα από το ότι το περιγράφουμε με μαθηματικές εξισώσεις με αυτόν τον τρόπο ή με τον άλλον. Πράγματι ανοίγει τέτοια παράθυρα στο να καταλάβουμε ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία μας υπερβαίνουν. Απλώς δεν ξέρω αν μπορούμε να το φτάσουμε μέχρι το σημείο που να πούμε ότι εξηγεί τη δημιουργία. Περισσότερο έρχεται και κλονίζει τις βεβαιότητές μας. Αν ο Αδάμ και η Εύα ήταν κατ' εικόνα Θεού, τότε Neanderthal, Homo erectus κτλ. Υπήρχαν? Θα σας ξαναπώ τα θέλετε. Το ερώτημα για τον Αδάμ και την Εύα είναι ένα από αυτά τα ερωτήματα που ανέφερα στην αρχή, που είναι από τα πολλά αυτά τα κομμάτια που μπαίνουν μέσα σε αυτό την ομπρέλα επιστήμης, βίβλου, πίστης κτλ. Υπάρχουν διάφορες προσεγγίσεις. Μία από αυτές τις προσεγγίσεις, που σχετίζεται με αυτό που είπαμε πριν, με τη λεγόμενη θεϊστική εξέλιξη, είναι ότι ο Θεός χρησιμοποιεί την εξέλιξη ως εργαλείο μέσω του οποίου αναπτύσσεται η ποικιλομορφία στη ζωή
ολόκληρη. Εκεί μέσα υπάρχουν και ανθρωποειδή, όπως αυτά τα οποία αναφέρθηκαν πριν, και κάποια στιγμή, σε ένα τέτοιο ανθρωποειδές, ο Θεός εμφυσεί το πνεύμα Του μέσα σε αυτό. Κάθε τέτοια προσέγγιση, θα το ξαναπώ, δεν τα εξηγεί όλα. Έχει ερωτήματα. Και μέσα σε αυτά τα ερωτήματα είναι και το πόσο συμβολικά πρέπει να διαβάσουμε τη γέννηση, πόσο κυριολεκτικά, ή αν ήταν πραγματικές προσωπικότητες ο Αδάμ και η Εύα, ή πρέπει να τους δούμε περισσότερο συμβολικά. Υπάρχουν προσεγγίσεις που ερμηνεύουν αρκετά καλά με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Αλλά μην περιμένετε ότι, δηλαδή, αυτό που σας διάβαζα πριν, ότι σηκώνουμε το πέπλο της δημιουργίας, για όλους μας υφίστανται αυτοί οι περιορισμοί. Μην περιμένουμε ότι διαβάζοντας, ας πούμε, μια εξαιρετικά λιτή περιγραφή από τη γέννηση θα μπορέσουμε να δώσουμε απαντήσεις σε όλα όσα θα θέλαμε να έχουμε απαντήσεις. Αυτά θέλει ο Θεός να μας πει, και το σημαντικό είναι να δούμε την ουσία των ιστοριών που θέλει ο Θεός να μας πει μέσα σε αυτά. Δεν το λέω εγώ, το έχουν πει και άλλοι, αλλά το πιστεύω. Ολόκληρη γραφή είναι χωρισμένη σε δύο κομμάτια. Στα 3 πρώτα κεφάλαια της γέννησης και σε όλη την υπόλοιπη. Στα 3 πρώτα κεφάλαια της γέννησης έχουν περιγραφεί, υπάρχουν συμπυκνωμένα όλα αυτά τα οποία ο Θεός, μπαίνοντας μέσα στην ιστορία, έρχεται στη συνέχεια να τα αναιρέσει. Ας μην χάνουμε αυτό μέσα στις λεπτομέρειες, γιατί κατά την προσωπική μου άποψη τελικές απαντήσεις δεν θα δώσουμε ποτέ και δεν είναι και νόημα να τσακωνόμαστε για τέτοια θέματα. Είναι κάτι αντίστοιχο με αυτά με τα εσχατολογικά τα οποία είπαμε πριν. Δηλαδή, εντάξει, ας μείνουμε στο ότι σε έναν βαθμό θα διατηρήσουμε την αγνία μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας Ένα ακόμα ευχαριστώ. δυνατό χειροκρότημα για τον ομιλητή μας.